Πριν 10 χρόνια ξεκίνησα με ένα όραμα, όπως τα μονοπάτια του Πενταλόφου, δύσβατα αλλά γεμάτα νόημα, έτσι και το ταξίδι μου. Στόχος μου να χτίσουμε σχέσεις ουσίας, εμπιστοσύνης και δημιουργίας. Πηξίδα μου οι αξίες μου, ακεραιότητα, διαφάνεια, εστίαση στον άνθρωπο. 10 χρόνια επικοινωνίας. Εμπιστεύτηκαν την ομάδα μας εταιρείες που ανοίγουν δρόμους. Όπως αυτά τα νερά που δεν σταματούν ποτέ. Υλοποιήσαμε ιδέες που άγγιξαν, συνεργασίες που ρίζωσαν, χιλιάδες projects, αμέτρητες στιγμές εξέλιξης. Η εμπιστοσύνη σας μας έδωσε δύναμη. Η στήριξή σας μας έκανε καλύτερους. Το μεγαλύτερο μας κεφάλαιο, οι άνθρωποι. Χτίσαμε σχέσεις που αντέχουν στον χρόνο. Ήμασταν μαζί, στις χαρές και στις δυσκολίες. Όπως η πέτρα στο βουνό, στέρεοι. Συνεχίζουμε με πίστη στις αξίες μας. Προσαρμοζόμαστε, εξελισσόμαστε, με περισσότερη δημιουργία, αγάπη για αυτό που κάνουμε. Είμαστε εδώ για το αύριο, για να συνεχίσουμε να δημιουργούμε μαζί.